Αυτά είναι. Παρακαλώ. Έλα, μόλις έχουμε αράξει παραλία. Ρέκλα. Βρήκαμε μια ιστορία οργανωμένη τέλος πάντων. Με νοικιάζαμε ένα Αποστολή είναι... Δεν ξέρω, θα δω. Μπορεί να θέσουμε το ξεράκι. Ναι, εντάξει, η θάλασσα είναι μικρή. Υψίστης εθνικής σημασίας αποστολή. Να αράξουμε ο κλαδόν Κάπως έτσι. στην αμμουδιά. Μεταξύ πήγαμε. Με έφερε μόλις και τέτοια. Κομπλέ είμαστε, κομπλέ. Όχι ρε. Τα έχω βγάλει όλα, μην... Τώρα θα την βγάλω, τι λέει. Όχι, εντάξει. Και λίγο θα το βγάλουμε. Μετά. Μετά. Όχι. Αυτά είναι, μαλάκα. Αυτά είναι. Όλα καλά, μια χαρά. Δηλαδή αυτό το πράγμα δηλαδή ότι έχουμε βγει στην είσοδο και ξαπλώνεις και είσαι χαλαρός και άνετος, είναι τόσο Και έχεις τα πόδια στον άμμο. Και απλά, να σου πω γιατί τις τελευταίες μέρες βγαίναμε έξω, ήμασταν από το, πώς το λένε, από το ένα καφέ στο άλλο, από εδώ, Τώρα είμαστε κομπλέ. και πήγαμε στέσα. Ναι, κάπως έτσι, το κοστιάζαμε χωρίς λόγο. Καλά πήγα. Μπράβο. Ενώ τώρα τουλάχιστον μόνο που... Ναι, τώρα το ευχαριστήσω. Έχω πάρει Χρειάζονται. εδώ πέρα, να διαβάζω. Πάρει για μας. Ναι. Μια χαρά. Εδώ, με κάνει και γελάω ο Λάμπρος. Με κάνει και γελάω ο Λάμπρος, είναι Αθηναίος. Αθηναίος, γελαδερός. Ναι. Κανένα, δηλαδή αυτό είναι τραγικό, δεν είναι.